Γεια σας. Σήμερα θα σας πω πώς να κατεβάζουμε βίντεο από το YouTube. Πάμε στο Google. Εδώ γράφουμε net .com. Λεπτό. Πάω στο Google Chrome, δεν πειράζει. Γράφουμε net download. Πατάμε αυτό και κατεβάζουμε. Αυτό. Βίντεο download. Και το κατεβάζετε, περιμένετε λίγο. Εδώ θα σας κατεβαστεί. Εγώ το έχω κατεβάσει ήδη. Τι να το κατεβάσω πάλι. Κλείνετε αυτό. Τελειώσαμε. Θα σας βάλει αυτό. Το πατάτε. Και τώρα θα σας πω πώς δουλεύει. Εμείς τώρα πάμε εδώ στο Google. Γράφουμε YouTube. Τελειώσαμε. Και τώρα γράφουμε ό,τι βίντεο θέλει εδώ. Θέλετε εσείς τα βάλετε. Εγώ θα βάλω τον τους. Τώρα θα πω σε ένα τραγούδι που μου αρέσει πολύ. Τους Αντιντή. Τώρα βλέπετε αυτό εδώ. Κάποια πράγματα είναι φτιαγμένα για να είναι μαζί. Λάκτα και Όρεο. Όταν θα είσαι άντιτη, χάνει μόνο απάντητη. Πάμε! Τώρα θα αντιγράψουμε αυτό εδώ. Αντιγραφή. Βάζουμε από εδώ. Εδώ. Επικόλληση κάνουμε, άμα δεν σας βγει εσείς. Έχει πάει εδώ. Πατάμε λήψη και βλέπετε να κατεβάζετε. Γεια σας.